Τα story και οι χορηγίες φτάνουν για να γεμίσουν τις τσέπες σας με χρήμα. Όμως δεν θα είναι ποτέ αρκετά για να δικαιώσουν τα θύματα στα τέμπη, ούτε τον κόσμο που χάνετε καθημερινά. Γι' αυτό καλό θα ήταν να αποκτήσετε λίγη τσίπα πάνω σας και να αφήσετε το θέατρο. Τώρα που είναι ακόμα νωρίς, γιατί σε κάποιους σαν και εμένα αυτά δεν περνάνε. Γιατί μην ξεχνάτε, όλοι στο ίδιο τσουβάλι είμαστε. Η διαφορά μας ξέρετε ποια είναι? Ότι εμείς έχουμε ηθικούς φραγμούς, ενώ εσείς μόνο το κινητό σας. Και αφού λοιπόν θέλετε να είστε τόσο πολύ μέσα σε όλα, ας δούμε λοιπόν πως πραγματικά είναι ένας influencer. Σύμφωνα με τα social media, όλοι ξυπνάνε στις 5 το πρωί, έχουν six-pack, κάθε Σαββατοκύριακο ταξιδεύουν και δουλεύουν πάνω στα όνειρά τους. Και εγώ σήμερα ξύπνησα στις 11 και το όνειρό μου ήταν να βρω καθαρό κουτάλι. Τα social media είναι σαν βιτρίνα ζαχαροπλαστείου. Όλα απ' έξω τέλεια, λαμπερά, καθαρά. Αλλά κανείς δεν σου δείχνει την κουζίνα πίσω. Εκεί που το γλυκό έχει πέσει κάτω και έχει μπει μέσα μποτρίνι. Να τα πούμε τέ-ατέ. Στο Instagram βλέπεις «Καλημέρα από Μπαλί», ενώ στην πραγματικότητα «Καλημέρα από Κτελαμίας». Καθυστέρηση 45 λεπτά. Influencer σου λέει.